Αμάν, αυτό είναι δικό μου. Θα το φάω όλο. Τέλειο. Αποχαιρετούμε το καλοκαιράκι με ένα υπέροχο γλυκό του κουταλιού σταφύλι. Γλύκα. Σκέτη γλύκα. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο στην κουζίνα της Μαρίας. Βρισκόμαστε στη λαϊκή αγορά της Ηράκλειος των Σερών και είμαι στον πάρκο της φίλης μου της Άννας της Μπουρατζή για να πάρω την πρώτη ύλη και να φτιάξουμε ένα υπέροχο γλυκό του κουταλιού σταφύλι με όλα του τα μυστικά και τα αρώματά του. Ελάτε να σας δείξω πώς θα το φτιάξουμε. Έχω πλένει τα σταφύλια μου. Καλό είναι, αφού θα κάνουμε αυτό το υπέροχο γλυκό του κουταλιού, να κάνουμε αρκετή ποσότητα για να έχουμε όλο το χειμώνα το γλυκό μας στο σταφύλι. Τώρα, το πρώτο μας μυστικό ποιο είναι? Όπως βλέπετε εδώ, έχω πάρει το τσαμπί, το κουνάω. Αν δεν πέφτουν οι ρόγες, αυτό δείχνει ότι το σταφύλι είναι πάρα πολύ φρέσκο. Και πρέπει να είναι έτσι τραγανό, γιατί όταν θα το φτιάξουμε, αν οι ρόγες πέφτουν, αυτό σημαίνει ότι το σταφύλι έχει ωριμάσει πάρα πολύ και στη διαδικασία που θα κάνουμε το γλυκό μας δεν θα είναι αυτό το τραγανό όταν θα το τρώμε. Θα έρθει και θα λιώσει και θα γίνει σαν μαρμελάδα. Και δεν το θέλουμε αυτό. Οπότε θα δώσουμε βάση σε αυτό το σημείο. Κοιτάξτε εδώ. Και τώρα, όπως είναι, θα αρχίσουμε να βγάζουμε τις ρογίτσες, αφού τα έχουμε πλύνει πάρα πολύ καλά. Μπράβο ρε Άννα, αυτό το σταφύλι σου είναι υπέροχο. Κοιτάξτε εδώ τι τραγανό. Πώς βγαίνει, πόσο φρέσκο είναι. Αυτό το γλυκό όταν έρχεται η ώρα και το φτιάχνουμε, τι μας θυμίζει? Ότι αποχαιρετούμε πλέον το καλοκαίρι και έρχεται το φθινόπωρο και ο χειμώνας. Όταν θα βγάζετε τις ρογίτσες θα προσέχετε, γιατί καμιά φορά μένει η βάση που κρατάει το σταφύλι. Αυτό δεν το θέλουμε στο γλυκό του κουταλιού μέσα, θα το βγάζετε και αυτό για να είναι έτσι. Αφού καθαρίσαμε τα σταφύλια μας, τα έχουμε βγάλει από το τσαμπί τους, θα τα ρίξουμε τώρα μέσα στην κατσαρόλα και θα ρίξουμε από πάνω τη ζάχαρη. Αυτή τη διαδικασία την κάνουμε για ποιο λόγο? Θα το κάνουμε καλά να πάει η ζάχαρη παντού και θα ρίξουμε λίγο νεράκι μέσα στην κατσαρόλα μας. Και αυτό γιατί το κάνουμε? Θα το βάλουμε τώρα στο ψυγείο όλο το βράδυ και αυτό το νερό με τη ζάχαρη θα το βοηθήσει να βγάλει τα υγρά του το σταφύλι που πρέπει. Τώρα που είμαστε στην αυθονία του σταφυλιού και είναι η εποχή του, εγώ πάντα φτιάχνω γύρω στα 2 κιλά σταφύλι και να το έχω όλο το χειμώνα. Αλλά το σημαντικό είναι στη ζάχαρη. Δεν θα βάζετε ποτέ πιο λίγο από τη δοσολογία που λέει το γλυκό, γιατί το σιρόπι δεν θα δέσει. Συνήθως στα 2 κιλά σταφύλι τώρα εγώ που θα φτιάξω θα βάλω 1 κιλό και 200 γραμμάρια. Είναι ακριβώς όπως πρέπει, ούτε να γίνει πολύ γλυκό, αλλά και το σιρόπι μου να δέσει ωραία. Θα το δείτε και στην πορεία. Σε ένα βράδυ που αφήσαμε το σταφύλι μας μέσα στο ψυγείο, όπως βλέπετε εδώ άρχισε βγάζει τα υγρά του. Τώρα σε χαμηλή θερμοκρασία θα το αφήσουμε μέχρι να πάρει μία βράση και μετά θα σας πω τι θα κάνουμε. Πάντα στα γλυκά του κουταλιού χρησιμοποιούμε ξύλινη κουτάλα, όχι το κουτάλι το κανονικό. Γιατί το κουτάλι το κανονικό παίρνει τη θερμοκρασία από το γλυκό μας και δεν γίνεται καλό. Όπως βλέπετε εδώ έχει ξεκινήσει να αρχίσει να πάρει βράση το γλυκό μας, σε χαμηλή φωτιά το έχουμε, θα το ανακατέψουμε ελαφρώς και από την ώρα που ξεκινάει η βράση θα το βράσουμε για 5 λεπτά. Με απαλές κινήσεις ανακατεύουμε ελαφρά το γλυκό μας μέχρι να διαλυθεί η ζάχαρη. Έχουν περάσει 5 λεπτά από την ώρα που ξεκίνησε και πήρε βράση το γλυκό μας. Τώρα θα το σβήσουμε και θα το αφήσουμε για άλλες 10 ώρες. Το λόγος που θα το κάνουμε αυτό είναι για να πάρει χρώμα το σταφύλι μας. Η διαδικασία του είναι πάρα πολύ απλή. Απλώς θέλει λίγο υπομονή στην αναμονή. Την ώρα που θα ξεκινήσει το βράσιμο θα υπολογίσουμε 40 λεπτά σύνολο να βράσει το γλυκό μας. Σε αυτό το σημείο θα το έχουμε πάντα σε χαμηλή φωτιά για να μην μας αφρίσει και σε αυτό το σημείο θα βάλουμε τα μυρωδικά μας για να δώσουμε ωραία γεύση ακόμα πιο πολύ στο σταφύλι μας. Θα βάλουμε αμπαρόριζα που του δίνει αυτή την ιδιαίτερη τη μυρωδιά, την ιδιαίτερη τη γεύση. Θα βάλουμε ένα κλωναράκι και μετά αφού τελειώσει το βράσιμο θα το βγάλουμε. Εμείς θέλουμε να πάρει το άρωμά του. Και τώρα θα ρίξουμε και ένα κουταλάκι του γλυκού βανίλια
και θα συνεχίσουμε το βράσιμο για 40 λεπτά. Όποιος ασχολείται με την κουζίνα, καλό είναι αυτά τα φυτά, όπως ο βασιλικός, η αμπαρόριζα, γιατί μπαίνει σε πολλά γλυκά του κουταλιού, να παίρνουμε και να τα έχουμε σε γλαστράκι, οπότε όποτε χρειαζόμαστε να κόβουμε και να φτιάχνουμε αμέσως ό,τι θέλουμε. Βράσει 40 λεπτά που βράσαμε το σταφύλι μας, κοιτάξτε τι ωραίο χρώμα έχει πάρει. Και τώρα θα βγάλουμε, όπως σας είχα πει, την αμπαρόριζα που βάλαμε για να δώσουμε ακόμα πιο έντονη μυρωδιά και άρωμα στο σταφύλι μας. Για ένα πολύ σημαντικό σημείο τώρα, να δούμε και το σιροπάκι μας πώς έχει γίνει. Φυσικά αυτό όσο θα κρυώνει θα πίζει πιο πολύ. Έχω βάλει στο πιατάκι μου λίγο σιρόπι για να δω αν έχει γίνει. Τραβάω μια γραμμή. Βλέπετε, αυτό δείχνει ότι έχει γίνει. Δεν κλείνει αμέσως, δεν είναι νερό. Έτσι πρέπει να είναι το σιρόπι. Τώρα, υπάρχουν δύο τρόποι που μπορούμε να φυλάξουμε το γλυκό μας. Ο πρώτος τρόπος είναι, παίρνω εγώ βαζάκια, θα τα θερμάνετε λίγο στο φούρνο, ίσα ίσα να τα νιώσετε ότι είναι ζεστά, και όπως είναι ζεστό το βαζάκι και ζεστό το γλυκό μας, θα γεμίσουμε το βαζάκι, το γεμίζουμε μέχρι επάνω, το κλείνουμε καλά και το γυρίζουμε ανάποδα. Αυτό θα το αφήσουμε έτσι μέχρι να κρυώσει καλά το γλυκό μας. Και από εκεί και πέρα είναι έτοιμο και μπορούμε να το έχουμε έξω, δεν παθαίνει τίποτα, μπορούμε να το φυλάξουμε όλο το χρόνο. Και ο δεύτερος τρόπος είναι να το βάλουμε σε ένα τάπερ που έχουμε και όταν κρυώσει το γλυκό μας μπορούμε να το βάλουμε και να το έχουμε μόνιμο στο ψυγείο. Όπως βλέπετε εδώ, στα 2 κιλά σταφύλι έχω βγάλει 3 βαζάκια των 330 γραμμάριων. Φυσικά έχω βάλει και στο πιατάκι μου και λίγο ακόμα. Αυτό σας το λέω για να ξέρετε εσείς πόσο ποσότητα θα χρειαστείτε για να φτιάξετε το γλυκό το σταφύλι. Για πάμε να δοκιμάσουμε αυτό το υπέροχο γλυκό σταφύλι. Τι κάναμε. Αμά. Είναι τραγανό, σαν να το τρώσω όπως είναι κανονικά το σταφύλι, και η ζάχαρη που βάλαμε είναι ακριβώς όπως πρέπει για να μην σε λιγώνει και να είναι αυτή το έντονο το γλυκό. Πω παιδιά, είναι καταπληκτικό. Καλή επιτυχία όσοι το κάνετε.